Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάχνουμε σάμαλι με άρωμα μαστίχας. Φανταστικό, πανεύκολο, με ένα απλό ανακάτεμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 600 γραμμάρια γιαούρτι. Το έχω ανακατέψει λιγάκι, έτσι, γι' αυτό και το βλέπετε νερουλό. Θα βάλουμε 300 γραμμάρια ζάχαρη. 5 γραμμάρια μαστίχα. 5 γραμμάρια μαστίχα είναι 4-5 δάκρυα. Έτσι. 2 βανίλιες. 2,5 κουταλάκια baking powder, μισό κουταλάκι σόδα, μία καλή τσιμπιά αλάτι, ανακατεύουμε. Θα βάλουμε 800 γραμμάρια σιμιγδάλι χοντρό, ...150 γραμμάρια γάλα, ανακατεύουμε καλά και θα αφήσουμε τώρα για ένα τεταρτάκι, έτσι, να φουσκώσει λίγο το σιμιγδάλι. Μετά από ένα τέταρτο θα το βάλουμε σε ταψί. Να ξέρετε ότι το σάμαλι θέλει χρόνο, εντάξει, θέλει χρόνο για να φουσκώσει το σιμιγδάλι και να έχουμε ένα σωστό γλυκό. Οπότε μπορείτε αυτή τη διαδικασία να την κάνετε από το βράδυ, να βάλετε στο ψυγείο και την επόμενη μέρα το πρωί να κόψετε και να ψήσετε. Έτσι κι αλλιώς το σιρόπι και το γλυκό πρέπει να είναι ζεστά και τα δύο. Οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει. Η διαδικασία αυτή είναι 5 λεπτά όπως είδατε. Παίρνουμε ένα ταψί τριαντάρι, έτσι, στο οποίο έχω βάλει βούτυρο, έχω αλείψει με βούτυρο. Θα ρίξουμε μέσα διορθώνουμε όσο μπορούμε. Ωραία. Θα βάλουμε τώρα στο ψυγείο, όπως σας είπα, τουλάχιστον για 4 ώρες. Εάν μπορείτε να το αφήσετε παραπάνω, θα το αφήσετε και παραπάνω. Δηλαδή, όσο περισσότερο, μέχρι 12 ώρες μπορείτε να το αφήσετε. Όσο περισσότερο, τόσο το καλύτερο. Εφόσον περάσαν αρκετές ώρες, πάμε να κάνουμε το κόψιμο. Έτσι. Καταρχήν δημιουργούμε έναν σταυρό. Εφόσον δημιουργήσαμε το σταυρό, πάμε και κόβουμε ακριβώς στη μέση. Κόβουμε ακριβώς και εδώ. Το ίδιο κάνετε και από εδώ.
Το βλέπετε? Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη, έτσι, αρκεί να πηγαίνετε βήμα-βήμα. Αφού κόψαμε το γλυκό, θα βάλουμε 4 φλιτζάνια ζάχαρη, έτσι, 900 γραμμάρια είναι περίπου, 3,5 φλιτζάνια καυτό νερό, χυμό από μισό λεμόνι, δύο βανίλιες, και αν έχετε, καλό είναι να βάλετε και 1 με 2 κουταλιές γλυκόζη. Έτσι, η γλυκόζη θα σας βοηθήσει καλύτερα, δένει καλύτερα το γλυκό. Αν έχετε, αν δεν έχετε δεν πειράζει. Ανακατεύουμε και θα πάμε τώρα για βράσιμο 6 λεπτά από την ώρα βρασμού. Έτσι, δηλαδή θα ξεκινήσει ο βρασμός και 6 λεπτά θα μετρήσετε και θα το βγάλετε. Μόλις βάλαμε το σιρόπι επάνω, το σαμαλί μας είναι έτοιμο. Ανάβουμε το φούρνο και περιμένουμε να ζεσταθεί, να πάει 170 αντιστάσεις ή 160 αέρα. Μόλις ζεσταθεί θα ψήσουμε για 40 λεπτά. Το γλυκό μας είναι έτοιμο, σιροπιάζουμε κατευθείαν. Έτσι μόλις βγήκε από το φούρνο. Οπότε ζεστό σιρόπι, καυτό γλυκό. Το αφήνουμε να πιει το ζουμάκι όλο, θα το ρίξετε όλο το σιρόπι, εντάξει, κομμένο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μου, Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!